Χαίρετε κυρίες και κύριοι, οπαδοί και φίλοι το ρέτρο, Βασίλης Λόρδος Μπιλ Στάχτ εδώ πέρα, το λέω Λόρδος αυτή τη φορά σε αυτό το θεωρητικά review, γιατί δεν είναι review ένα παιχνίδι που βγήκε πριν 2 χρόνια, απλά είναι ότι είναι ένα παιχνίδι που έπρεπε να αφιερώσω και το βρήκα τυχαία, παιδιά, το συγκεκριμένο, όχι στο backlog μου, στο store μέσα, και έπρεπε να το τιμήσω. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για το Trine το 5. Όλοι ξέρουμε την υπέροχη συλλογή Trine που έχει βγει 1, 2, 3, 4, έχει βγει όλο και μαζί και collection. Το κορυφαίο είναι ότι, παιδιά, δεν γνώριζα την ύπαρξη του 5. Trine 5, A Clockwork Conspiracy, έτσι λέγεται. Θα το τονίσω ότι είναι, ξεκινώντας με διθυραμβικές, να το πω, επικεφαλίδα, η πιο μαγευτική περιπέτεια σε όλη τη σειρά, θα πω. Έχω παίξει όλα τα Trine και το συγκεκριμένο μπορώ να πω ότι με κράτησε πάρα πολύ περισσότερο από όλα. Πάμε τώρα. Λοιπόν, το Trine 5 είναι το τελευταίο κεφάλαιο που έχει γίνει στο συγκεκριμένο franchise. Είναι του 2023, άρα μιλάμε για 2 χρόνια πίσω. 2 χρόνια πίσω που μου ξέφυγαν ολόκληρα, ντροπή μου, το οποίο φέρνει ξανά το συνδυασμό που έχουμε όλοι μάθει από τα προηγούμενα κεφάλαια, platform, γρίφη και μάχη. Η Frozen Byte κατάφερε να διατηρήσει την κλασική μαγεία σε όλο το παιχνίδι, την κλασική μαγεία, να το πω καλύτερα, του franchise, και όχι μόνο αυτό, να φέρει ακόμα καλύτερα, να φέρει βελτιώσεις στην εμπειρία και να μας το κάνει ακόμα πιο συναρπαστική. Το παιχνίδι συνεχίζει κλασικά, για όλους τους φίλους που έχουν παίξει, συνεχίζει κλασικά την ιστορία με τους 3 ήρωές μας, τον μάγο Αμαντέος, τη Ζώια που είναι Thief και τον Knight Pontius, οι οποίοι αυτή τη φορά επιστρέφουν στο βασίλειο πίσω για να αντιμετωπίσουν μια νέα απειλή πιο διαφορετική, που είναι στρατιές, ορδές από μηχανικούς εχθρούς. Προχωρώντας τώρα, παιδιά, να πούμε ότι το βλέπετε κιόλας, εδώ παίζουμε τη Thief, έχει το τόξο και θα τα πούμε και λίγο και στην πορεία. Λοιπόν, παιδιά, πάμε τώρα. Από την πρώτη στιγμή που θα το ανοίξετε το παιχνίδι, παρόλο που είναι πίσω 2 χρόνια, θα δείτε ότι θα σας εντυπωσιάσει με τα πάρα πολύ όμορφα γραφικά του, με τα περιβάλλοντα μάλλον στο παιχνίδι. Πάντα η συγκεκριμένη εταιρεία διακρίνονταν για αυτή την αισθητική, αλλά εδώ μπορώ να πω ότι έχει βάλει και ένα λιθαράκι ακόμα παραπάνω. Μην φανταστείτε ότι είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα τρέχετε όλοι AAA, 5A, 70A και τα συναφή. Δεν συζητάμε, γιατί εδώ μιλάμε ένα παιχνίδι που έχει ζωντανά χρώματα, δυναμικούς φωτισμούς, λεπτομερείς αντανακλάσεις και δημιουργούν ένα μαγευτικό κόσμο. Μαγευτικότατο. Κάθε επίπεδο, παιδιά, έχει τη δική του ταυτότητα. Σκοτεινά κάστρα με τους διάφορους φωτισμούς που αρμόζει με μηχανισμούς. Δάση, η οποία είναι γεμάτα από πλάσματα και έχουν μέσα διάφορες χρωματικές και μαγικές λάμψεις. Περιοχές με το νερό, το οποίο βλέπετε τα animation του νερού και τους αντικατοπτρισμούς. Κορυφές και χιονισμένες κορυφές και διάφορους ναούς, οι οποίοι προσφέρουν είτε μελαγχολική αλλά είτε μια πολύ όμορφη εμπειρία. Γενικά το στούντιο, παιδιά, έχει κάνει τρομερή λεπτομέρεια στα γραφικά, με το κάθε σκηνικό σε όποιο σημείο του παιχνιδιού να καθίσετε και να παρακολουθήσετε, το αισθάνεστε ζωντανό και ότι θα είναι έτοιμο να αλληλεπιδράσει μαζί σας. Το εφέ, παιδιά, παράδειγμα της φωτιάς, τρεμοπαίζει, σκιές ανάλογα με το περιβάλλον, η σχεδίαση που υπάρχει στους χαρακτήρες, κάνουνε, παιδιά, το παιχνίδι ένα αριστούργημα, να το πω καλύτερα, ένα ζωγραφισμένο παραμύθι. Λίγα παιχνίδια αυτά με αυτό το budget θα καταφέρουν να το φέρουν, και δυστυχώς είναι λίγα παιχνίδια που πάρα πολλοί δεν θα το παίξουν, γιατί απλά το βλέπουν παραμυθένιο και καλά ότι είναι παιδικό. Πάμε τώρα λίγο, παιδιά, το gameplay του παιχνιδιού είναι κλασικά, μπορούμε να πούμε ότι είναι οι 3 ήρωες που θα σας μιλήσω σε λίγο ακριβώς για να δείτε. Ο καθένας έχει μοναδικές ικανότητες που μπορείτε να παίξετε είτε μόνοι σας είτε με συνδυασμό για να αντιμετωπίσετε τους εχθρούς τους. Τώρα πάμε, είναι οι 3, είναι ο μάγος, ο Αμαντέους λέει το παιχνίδι, μπορεί να δημιουργήσει, παιδιά, αντικείμενα
όπως παράδειγμα μία ράμπα, μπορεί να είναι ένα τετράγωνο για να σας βοηθήσει σε κάποιες, να ανέβετε σε κάποιο παραπάνω επίπεδο, σε κάποιες να περάσετε κάποια άλλα και καλά φυσικά εμπόδια, καρφιά και τα συναφή, αλλά μπορεί να σας βοηθήσει και πολλές φορές σε πολλές physics-based λύσεις σε γρίφους, που μιλάμε ότι πετάς παράδειγμα μια ράμπα, ανεβαίνει ο άλλος ο παίχτης, κάνει κάτι άλλο και τα συναφή. Μετά έχουμε παιδιά τη Ζόγια, η Thief που βλέπετε στο πάνελ, τόξο με διάφορα βέλη, σκοινιά που μπορείτε να κάνετε glide, μπορείτε να δημιουργήσετε μία γέφυρα μεταξύ δύο σημείων και να περπατήσετε, όλοι οι χαρακτήρες περπατάνε πάνω τους, μπορείτε και αυτήν φυσικά θα βοηθήσει σε κάποια σημεία στην εξερεύνηση και σε διάφορα puzzle. Και για τέλος έχουμε παιδιά τον Πόντιους τώρα δεν ξέρω, μην παρεξηγήσετε, ο υπότης πάντα, και αφού μιλάμε για υπότη μιλάμε πάντα για τον πιο δυνατό χαρακτήρα σε κάθε παιχνίδι. Ο συγκεκριμένος έχει την ασπίδα που μπορεί να αποκρούσει τα εμπόδια ή να σπάσει εμπόδια, μετά μπορεί να αντανακλάσει φώτα ή κάποιες fireballs ή να βοηθήσει σε γρίφους που αφοράνε πολύ το βάρος του. Παιδιά, εντάξει, είχα κολλήσει ένα σημείο και μου δίνει το παιχνίδι το κλασικό, λέει πάτα α και β για να κάτσει με τον ποπό του και να σας πάει ψηλότερα. Απίστευτο παιδιά, το είχα ξεχάσει γενικά το Trine και μπορώ να πω ότι είναι ένα μείον για μένα που το ξέχασα. Παιδιά, τώρα η γρίφη στο παιχνίδι μέσα, γιατί το λέω μαζί, το βάζω μαζί με το gameplay, γιατί γρίφη και gameplay στο παιχνίδι το συγκεκριμένο είναι ένα. Αν δεν έχει καλό gameplay, δεν θα δεις και καλό, πώς να το πω, και καλή λύση γρίφων. Το συγκεκριμένο παιχνίδι διατηρεί και τα δύο σωστά. Είναι άρτια και εξαιρετικά θα πω σχεδιασμένοι. Έχουνε. Όλοι πρέπει να βάλουμε λίγο το μυαλό μας να το στύψουμε, αλλά πάντα σε λογικά επίπεδα και όχι σε περίεργα επίπεδα. Και το καλό είναι ότι χρησιμοποιείς τη στρατηγικά τους χαρακτήρες, όπως είπα και πιο πριν, για να μπορέσεις να τα επιλύσεις. Αρκετοί από αυτούς, παιδιά, λύνονται και με 2-3 διαφορετικούς τρόπους. Ανάλογα κιόλας αν θα το παίξουμε με το single player ή αν θα το παίξουμε με co-op. Local και μη. Παιδιά, οι γρίφοι εδώ πέρα έχουν κάνει με ένα πολύ καλό σκηνικό και προσαρμόζονται δυναμικά ανάλογα με τον αριθμό των παιχτών στο co-op. Περισσότερες επιλογές για λύσεις και αφήνει πάνω σε εμάς το παιχνίδι να χρησιμοποιήσουμε τη φαντασία μας. Αυτό είναι δηλαδή ό,τι πιο καλύτερο υπάρχει. Νέοι μηχανισμοί, γρανάζια, ρεύματα αέρα, φως με καθρέφτες, όλα αυτά τα οποία δεν είχε. Τώρα παιδιά πάμε λίγο στη μάχη του παιχνιδιού. Η μάχη του παιχνιδιού είναι αρκετά βελτιωμένη, έως υπερβολικά μπορώ να πω, σε σχέση με τους προηγούμενους τίτλους, καθώς εδώ έχουμε βάλαμε ότι στη μάχη απαιτεί και λίγο στρατηγική. Εδώ πια έχουμε, όπως είπα και πριν, μηχανικούς εχθρούς που είναι η βασική και η κύρια απειλή σε όλο το παιχνίδι και πολλές φορές δεν αντιμετωπίζονται μόνο με τον υπότι, με την ομιδύναμη να το πούμε, γιατί έχουν κάποιοι τηλεμεταφορές, έχουν κάποιοι από μακριά επιθέσεις, έχουν κάποιες σπίδες. Αυτό είναι παιδιά που κάνει όλη τη μάχη ενδιαφέρουσα. Δηλαδή παράδειγμα μπορείς να παίξεις με τον Πόντιους κανονικά με την ασπίδα, αλλά σε κάποια παράδειγμα υπτάμενους εχθρούς, εγώ χρειάστηκε να πάρω τη Ζώη και καλά τη Ζώια για να μπορέσω να χτυπήσω με το τόξο μου. Βλέπετε και εδώ πέρα έτσι είναι ο χάρτης, πώς προχωράει, ο Πόντιους δείχνει τώρα. Χρησιμοποίησα τη Ζώη για να χτυπήσω ψηλά τον υπτάμενο εχθρό, κάτι το οποίο δεν γινόταν. Γενικά η μάχη είναι πάρα πολύ ικανοποιητική, πολύ ωραία animation και πολύ ωραίο feedback στα χτυπήματα. Εδώ βλέπουμε παιδιά ένα cutscene, in-game cutscene. Βλέπετε, κοιτά, έχω αριστερά, έχω έτσι συνεχωρισμένη οθόνη, εγώ το έχω αριστερά μου το παιχνίδι. Ο Πόντιους βλέπετε και τα γραφικά, ότι είναι πολύ όμορφα. Προχωράει, νάτος ο εχθρός μας, η φύση, οι αντανακλάσεις, όλα, όσο μπορούμε να δούμε φυσικά μέσα από το YouTube παιδιά. Γιατί εντάξει, δυστυχώς χάνει και λίγο
Βλέπετε, κάνει, πηδάει, χτυπάει τα κουτιά γύρω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ πέρα ότι μπορούμε να πούμε ότι το Trine από το πρώτο κιόλας κεφάλαιο δίνει την καλύτερη εμπειρία να παίξετε με φίλους. Έχει πολύ διασκεδαστικό co-op σύστημα. Έχει ένα τοπικό και online multiplayer έως 3 παίχτες, αν θυμάμαι καλά. 3 ή 4, δεν θα σας γελάσω. 3 θα πω. Εγώ τώρα, συγχωρέστε με, είμαι μετά από ξενύχτη, οπότε έπρεπε. Δεν συζητάμε για τα τελευταία παιχνίδια τα οποία βγάζει, έχουμε δει, αλλά τα συναγωνίζεται. Το παιχνίδι είναι πανέξυπνο γιατί προσαρμόζει τους εχθρούς, προσαρμόζει τους γριφούς ανάλογα και με τον αριθμό των παιχτών που παίζουν. Και παράλληλα θα δίνει διάφορες προκλήσεις και διάφορες προσεγγίσεις σε κάθε playthrough. Πανέξυπνο. Η δυνατότητα που σας δίνει να εναλλάσσετε το χαρακτήρα και να κάνετε περισσότερες στρατηγικές όταν θα παίζετε σαν single player. Εγώ πιο πολύ το έχω παίξει σαν single player. Δεν χρησιμοποίησα το Μίτσο αυτή τη στιγμή, γιατί ο Μίτσος δεν το πολύ άρεσε τόσο πολύ. Να είδατε με το βάρος εδώ πέρα με το φτιάρι. Δίνει περισσότερες στρατηγικές όταν παίζεις μόνος σου. Αλλά γενικά αυτό θα πω είναι ένα παιχνίδι το οποίο λάμπει το co-op του. Λάμπει, κυριολεκτικά λάμπει. Δεν είναι μεγάλη παραγωγή, αλλά αυτό που σας προσφέρει σαν co-op δίνει τα πάντα. Γενικά, να προσθέσω ότι το στούντιο, η Frozen Byte, έβαλε νέα challenges, έβαλε νέα collectibles, έβαλε νέα μυστικά που σας κάνουν να επανέλθετε, το replayability που λέμε, να ξαναεπανέλθετε. Κοιτάξτε εδώ παράδειγμα με την ασπίδα, το νερό, να γεμίσει στον κουβά. Κοιτάξτε τι εξυπνάδα παιδιά έχει κάνει η εταιρεία, το στούντιο. Πάμε τώρα. Για να κλείνω, για να μην σας κουράζω πολύ, γιατί είπαμε μπορεί για κάποιους να ενδιαφέρει, μπορεί κάποιους να μην ενδιαφέρει. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο όμως αξίζει να ασχοληθεί το χρόνο ο κόσμος. Είναι το Trine, το 5. Το A Clockwork Conspiracy, να ξέρετε, είναι ένας εξαιρετικός τίτλος που καταφέρει να διατηρήσει σωστά την ταυτότητα της σειράς, αλλά προσφέρει μικρές και σημαντικές βελτιώσεις σε αυτά που είδαμε. Εκπληκτικά γραφικά, καλοσχεδιασμένοι γρίφοι, καλοσχεδιασμένες μάχες και διασκεδαστικές φυσικά. Η co-op εμπειρία για το replayability που είπαμε το απογειώνουν και ουσιαστικά το κάνει ένα από τα καλύτερα puzzle platform, να το πω το πιο σωστό, που μπορούμε να δούμε, που μπορούμε να παίξουμε και σε φθηνά χρήματα. Κρατώντας παιδιά τα θετικά, είναι τα έξυπνα γραφικά, τα περιβάλλοντα, τα όμορφα περιβάλλοντα, έξυπνοι γρίφοι, δυναμικές μάχες, απολαυστικά boss fights, γέλιο και εξαιρετικό co-op player. Τώρα παιδιά, για αρνητικά θα πούμε ότι άντε, δεν έχει καινοτομία, δεν φέρνει κάτι το καινούριο από τους προηγούμενους τίτλους, γιατί πάνω κάτω ξέρετε τι θα περιμένετε. Ξέρετε ότι είναι οι 3 παρέες, να σώσουν το βασίλειο και τα συναφή. Και για εμάς που θέλουμε να παλεύουμε με το controller, το πιο δύσκολο στο single player, που θα πρέπει να αλλάζεις 2 παίχτες, 3 παίχτες μαζί, για να μπορείς να τελειώσεις το συγκεκριμένο κομμάτι. Το παιχνίδι παιδιά κυκλοφορεί στις γνωστές πλατφόρμες, Xbox, PlayStation, PC και τα συναφή. Αξίζει να ασχοληθείτε με το χρόνο σας. Εγώ εντάξει βλέπω το βίντεο και έχω κολλήσει. Αξίζει να ασχοληθείτε με το χρόνο σας. Αξίζει να επενδύσετε κάποια χρηματάκια σε συγκεκριμένα διαμαντάκια, να το ξέρετε. Μην με ρωτήσετε αν βγαίνει σε physical digital ή όχι. Δεν θα σας πω, γιατί πολύ απλά δεν ψάχνω τέτοια θέματα. Απολαύστε το. Είναι ένα πολύ πανέμορφο παιχνίδι. Θα περάσετε το χρόνο σας για να ξεκουραστείτε από κάποιου μεγαλύτερους τίτλους περισσότερο. Και παιδιά, νομίζω ότι σας κάλυψα για περίπου 14 λεπτά. Μίλησα, δεν θέλω να σας κουράσω παραπάνω. Σας αφήνω να επιλέξετε αν θέλετε εσείς να γίνετε μάγος, υπότης ή κάποιος κλέφτης, να το πω κάπως έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά για το χρόνο σας που διαθέσατε. Πάμε ένα like, ένα subscribe, retrox.gr στη σελίδα, να διαβάζουμε νέα για τα πάντα και ό,τι μπορούμε. Καλό απόγευμα να πω, δεν θα πω καλό απόγευμα, θα πω καλή συνέχεια, καλή απόλαυση του παιχνιδιού. Πάμε δυνατά παιδιά, πάμε retro.